είναι τόσο γιούχου, αλλά πρέπει να το συρθείς από τον αγώνα. Ναι. Α, όχι, δεν πρέπει, γιατί πλήρωσα τη συμμετοχή και μπήκα στον πίνακα. Οπότε, ναι, θα τρέξω σίγουρα. Ναι, καλά. Ο βασιλιάς Γλύκας λέει ότι δεν τρέχουν οι βλάβες. Δεν είναι βλάβικα φυτά. Έχω δυσπυξελία. Οι κανόνες υπάρχουν για κάποιο λόγο, Βανέλοπη, για να μας προστατεύουν. Πες ότι είμαι εσύ. Είμαι στο παράξενο αυτοκινητάκι μου, οδηγώ και για μια φορά στη ζωή μου νιώθω cool κι εγώ. Και τότε έτσι ξαφνικά, όχι, έπαθα μπλα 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 βλάβη. Είδες, είναι δεδομένο το ατύχημα. Όχι, έπαθα μπλα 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 κι εγώ. Τι κάνετε! Σταματήστε! Διαλύετε! Δεν θα γίνεις ποτέ οδηγός, γιατί είσαι μια βλάβη. Κι αυτό θα είσαι μια ζωή.